Έλα κεφαλιά. Ρίξε και εσύ και που να είναι. Έλα κεφαλιά βάζω. Καλά, ξανά. Καλά. Πού είναι ρε. Εμείς. Δεν πρόκειται να το βρεις τίποτα, αλλά έτσι το σίγουρα στο κανά. Μαμούλα! Και το πελαράς. Με το είπανε χθες. Ανάμεσά του. Είσαι μάγος. Πάει και το πατίνι. Παίξε τα γράμμα. Τι έπρεπε να κάνεις. Εσύ τα ζουν είδα. Μπράβο. Ωρε μάγκα, καλό Έτσι, γι' αυτό πληρώνω. Τώρα το σηκώσω ο Κώστα το πατίνι. Άστο, άστο το πατίνι εκεί, μη χτυπήσεις, άστο. Το πατίνι.